Σωθήκαμε όλοι. Δεν ξέρω. Τώρα τέλειο loadout. Ανοίξα πάλι βίντεο. Βάζω γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε. Ναι, γιατί δεν δίπλα πάνω από τι. Δεν μπορώ να το ανεβάσω. Εσύ γιατί είσαι το κουτί. Ήρθε για το Έλα, ρε φίλε, πώς με είδε. Α, ναι, ξέρω, βλέπει το όνομά μου. Yeah, yes. Συνέχεια. Ήρθε για το glitch. Τέλος. Τι είναι αυτό που ακούω. Έναρξη. Δεν μπορείς να μπεις μέσα, άρα ήρθαν για το glitch. Πάμε να τους πάρουμε το αμάξι. Πάμε. Γιώργο, εγώ όλα μπορώ να τα κάνω. Εγώ έχω φύγει ρε. Ακολούθαμε. Εγώ όλα μπορώ να τα Να κάνω. πω λέω. εγώ μέσα. Κλέβουμε, φεύγουμε. Άνοιξε, άνοιξε, άνοιξε. Έλα, τι νουμπάκια είναι. Να πω από μέσα, να πω. Σκοτώνουμε. Κλέβουμε. Σκάμε τα βγει το αμάξι λάστιχα. στο μέσα. Όχι, μη! Μη! Δεν θα πάρετε το κάτι corner. Τι είναι το κάτι corner. Ένα βολ. Ένα περιοχή της απέναντι. Άντε ρε μάγκες. Μπείτε, μπες μέσα. Γιάννη. Θα με πατήσετε ποτέ. Ναι, Κάποιοι είναι να το... Ποιος θέλει να πάμε στο κάτι corner και να πάρουμε το... πάω κάτι. Εδώ. Μισό λεπτό. Δεν σπάει. Έχω σπάσει κάτι. Ξέρω πώς να μπούμε μέσα. Ξέρεις. Πέταμε. Ρίξτε Ναι. γρήγορα. Εμένα ρε. Yes. Α, Γιάννη, απλά μην κάνεις τίποτα. Απλά πατήστε με. Όχι, πρέπει το δεύτερο να μπει μέσα και να με οδηγήσει κατά μέσα. Βασικά, οδήγα κατά μέσα. α, όχι. Δεν αφήνει. Πάρε το αμάξι. Σήκω από το αμάξι. Σήκω. Βγες από το αμάξι. Βγείτε. Πάμε όλοι πηγαίνετε να βρείτε αμάξια. Εγώ θα κάτσω εδώ να φυλάω το μέρος μήπως άμα κάνω το glitch. Άπεχτε. Εσύ Βγείτε Τι να κάνει. Μέρη, Υπάρχει πήγαινε κι ψάξεις άλλο αμάξια. Γιάννη, πήγαινε και εσύ μαζί. Πάω να ψάξω αμάξια εγώ. Πρέπει να βρείτε ένα αμάξι αυτό που μπορείς να το κάνεις κάσο. Εγώ σπάω πράγματα. Αυτό το αμάξι, για παράδειγμα, αυτό που υπήρχε εδώ και στην τροπέντε σε ζώνη. Αυτή τη Lamborghini. Κάπως. Είναι αυτό σαν τη Lamborghini που είναι, ναι, αυτό. Αυτό, ναι, η Lamborghini. Παιδιά, Μέρη, ελάτε. Εγώ ψάξε Βρήκα αυτό το αμάξι, αμάξι. βρήκα αμάξι του Snoop Dogg. Καταφέρεις το αμάξι. Μέρη, Δεν πρέπει να σε πατήσουμε, οδήγα το πάνω στον τοίχο. Μπες και οδήγα το πάνω στον τοίχο. Μέρη, έλα. Όχι, από την άλλη πλευρά, την άλλη πλευρά. Την άλλη Και εγώ θα πλευρά. περιμένω τη Μέρη. Τι θα πού. Εδώ. Μη δεν. Βγε και οδήγα μέσα. Μπορεί, φίλε, βγες από το αμάξι, βγες από το αμάξι, βγες από το αμάξι. Βγες από το αμάξι. Βγες από το αμάξι. Μέρη. Υπάρχει κι άλλο. Α, όχι, αυτό είναι άλλο. Λοιπόν, υπάρχει κι είναι άλλο άλλο. glitch. Ας το πάμε. Υπάρχει κι άλλο Όχι. glitch. Απλά Αυτό είναι για να πάμε. χορέψεις. Στο... Δεν σε χορέψεις. Άπεχτε, το έχω δει σου λέω. Δεν θα έρθετε, γιατί τι κάνετε. Πάμε. Έρχεται ο κύκλος, βρήκα τη Lamborghini. Εσύ δεν είπες ότι βρήκες άλλο αμάξι. Βρήκα, ρε, ήταν χάλια. Δεν ήταν, δεν δούλευε, το δοκίμασα δύο φορές. Πατήστε με. Κάποιος να έρθει και να με πατήσει μέσα. Πατήσει. Ποτέ δεν θα πάμε, έτσι μόνο σε κάστο. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Λοιπόν, πρέπει ο ένας να μπει από εδώ μέσα και να με διώξει εδώ μέσα. Φίλε. Γιάννη, βγαίνει πρες αμάξι. Βγαίνει πρες αμάξι. Όχι, να έρθει με εκείνο το φορτηγάκι και να με πατήσει εδώ να έρθω. Είναι από εδώ μέσα. Μας φέρνεις loot, έτσι. Μας φέρνεις loot. Εξετασιών. Λοιπόν, πήγαινε εκεί που... Έτσι, εδώ, πάτε.
Σάτερ πήγε και λειτουργούσε αυτό. Κάτσε, πρέπει να σπάσουμε αυτά. Πια δεν σπάζεις. Κάτσε. Θα την κάνω να σπάσω. Μπράβο. Ελικόπτερο! Άμα δεν βρήκαμε αμάξι, φεύγουμε τώρα και θα ξανάρθουμε.